κάθε λεπτό και ένας καινούριος λεκές. Το Sif Actifis αφρίζει σε επαφή με τους λεκέδες, αφαιρώντας τους τη στιγμή. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ο Αλέξανδρος Νικολαίδης πρόσθεσε το 4ο μετάλλιο στη συγκομιδή της Ελλάδας από τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου. Ο Έλληνας πρωταθλητής έφτασε στον τελικό της κατηγορίας των συν 80 κιλών στο Taekwondo, αλλά ετήθηκε από τον Νοτιοκορεάτη πρωταθλητή. Πάντως η ελληνική αποστολή δεν κατάφερε να κατακτήσει χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες που ολοκληρώνονται αύριο. Το χρώμα του ασημιού ταιριάζει στον Αλέξανδρο Νικολαίδη που επιστρέφει από τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου με το ασημένιο μετάλλιο που κατέκτησε στο τελικό του Taekwondo, όπως και πριν από 4 χρόνια στην Αθήνα. Ο Μέγας Αλέξανδρος της Θεσσαλονίκης και της Μακεδονίας, όπως αποκαλούν τον Νικολαίδη φίλοι και οι θαυμαστές του, έφτασε και πάλι στο τελικό της κατηγορίας των συν 80 κιλών του Taekwondo και έχασε τις λεπτομέρειες από τον Νοτιοκορεάτη Ντογμίν Τσα που είχε την πρώτη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης αμέσως μετά την κατάκτηση του ασημένιου μεταλλίου μίλησε στο Σταρ και στον Γιώργο Βότσκαρη. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν έχω το χρυσό αυτή τη στιγμή. Τώρα δεν θέλω να φανώ αχάριστος. Είναι μεγάλη επιτυχία το Αργυρό, αλλά νομίζω ότι άμα ήταν λίγο πιο σωστά τα πράγματα, ίσως να είχα εγώ το χρυσό στα χέρια μου αυτή τη στιγμή. 14 δευτερόλεπτα πριν από την ολοκλήρωση του τελικού, στον τρίτο και τελευταίο γύρο, ο Νοτιοκορεάτης κατάφερε ένα χτύπημα στον Νικολαίδη και ο διαιτητής το καταλόγησε πόντο, δίνοντας έτσι τη νίκη στον Τσα με 5-4. Είμαι πολύ χαρούμενος που έκανα στους ανθρώπους που περιμέναν μετάλλιο από μένα τελικά να το κατακτήσω και να τους κάνω χαρούμενους με αυτό. Αν και σίγουρα η χαρά τους θα ήταν μεγαλύτερη άμα κατακτήσω το χρυσό. Εντάξει, είμαστε χαρούμενοι, θα μπορούσε να είναι ακόμη καλύτερα γιατί το δικαιούται ο Αλέξανδρος. Νομίζω ότι ο αγώνας ήταν... Έγινε σε εμάς άσχετο το πώς οι διαιτητές δεν το είδανε, αλλά δεν πειράζει και πάλι είμαστε χαρούμενοι. Η εμψύχωση του Αλέξανδρου Νικολαίδη από τον προπονητή του Κώστα Τζιδημόπουλο ήταν συνεχής όλη τη διάρκεια του τελικού και ο Έλληνας πρωταθλητής μπήκε δυνατά στη μονομαχία του με τον Τσα. Ένα λεπτό! Δεν θέλω να βυθίσει κοντά σου! Αμέσως έτοιμο καταξύσει! Κονούσου στην άμυνα! Στον τρίτο γύρο που κρίθηκε και το χρυσό μετάλλιο περί του αντιπάλου του Νικολαίδη, τα λόγια του προπονητή είναι χαρακτηριστικά. Αν εσύ έχεις κουράγιο, εγώ δεν φοβάμαι τίποτα, εντάξει? Εσύ έτοιμο! Ο Έλληνας πρωταθλητής δεν κατάφερε να ανέβει στο ψηλότερο σκαλοπάτι του Ολυμπιακού βάθρου όπως ήταν και ο στόχος του μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, αλλά η συμπεριφορά του διαιτητή και των κριτών ευνόησε τον Νοτιοκορεάτη, στη χώρα του οποίου το συγκεκριμένο άθλημα είναι το δημοφιλέστερο. Ο Νικολαίδης είχε ιτηθεί και στο τελικό της Αθήνας από τον Νοτιοκορεάτη Κιμ. Εκείνος να το χαρεί και να είναι αυτή τη φορά χαρούμενος, τίποτα άλλο. Η πορεία του Νικολαίδη μέχρι τον τελικό άρχισε με την πρώτη νίκη του στα αποκριματικά επί του Αρμάν Τσιλμάνοφ από το Καζακστάν με πόντους 4-3, συνεχίστηκε στο πρεμιτελικό κόντρα στο Μαροκινό Ζουρί με 5-4 και στον ημιτελικό ένας γίγαντας από την Πολύχνη Θεσσαλονίκης επιβλήθηκε του Νιγηριανού Τσουκμουρίζε με πόντους 3-2. Μπορεί η ελληνική αποστολή να αποχαιρετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου χωρίς την κατάκτηση ενός χρυσού μεταλλίου, αλλά ο Νικολαίδης στην τελευταία ελληνική συμμετοχή πρόσθεσε το 4ο μετάλλιο στη συγκομιδή μας, ύστερα από την τρίτη θέση πηγής Δεβεντζή στο τριπλούν, αλλά και το ασημένιο και το χάλκινο μετάλλιο στην ιστιοπλοεία ανδρών και γυναικών. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης απέδειξε σε όλο τον αθλητικό κόσμο ότι είναι πραγματικός πρωταθλητής. Ο τραυματισμός του στο Σίδνεϊ το 2000 δεν σταμάτησε τις προσπάθειές του και έτσι στις 2 επόμενες Ολυμπιάδες κατέκτησε αργυρά μετάλλια. Έσπασε μαμά, έσπασε. Ένας πραγματικός αθλητής, ένας πραγματικός ήρωας. Όταν το 2000 στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Σίδνεϊ, ο 20χρονος τότε Αλέξανδρος Νικολαίδης τραυματίζεται, χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του. Πίστευε από τότε ότι μπορεί να τα καταφέρει και να πάρει ένα μετάλλιο. Ξεσπάσε κλάματα και για τα 2 επόμενα χρόνια δεν μπορεί να αγωνιστεί.
4 χρόνια αργότερα ο Έλληνας γίγαντας τα καταφέρνει. Γίνεται ασημένιος Ολυμπιονίκης, σκορπώντας δάκρυα χαράς σε ολόκληρη την Ελλάδα, μετά από ένα δραματικό αγώνα με αντίπαλο τότε και πάλι Κορεάτη. Χίλια ευχαριστώ που λένε, η έκφραση είναι πάρα πολύ λίγη. Ο τραυματισμός του στο Σίδνεϊ τον πείσμωσε. Ο γίγαντας από τη Θεσσαλονίκη δούλεψε σκληρά για να ανέβει στο βάθρο. Το τέκβοντο δεν είναι να μπω μέσα και να σκοτώσω τον άλλον, ούτε να προσπαθώ να το φέρω χτυπήματα που θα του κινδυνεύσουν την υγεία. Άνθρωπος υπείων τόνων έχει αφιερώσει τη ζωή του στο τέκβοντο. Οι φίλοι του λένε για τον Αλέξανδρο ότι είναι η ψυχή της παρέας. Λατρεύει την ελληνική μουσική και την ελληνική κουζίνα. Αυτό που θέλει όμως πάνω απ' όλα είναι ένα ακόμη Ολυμπιακό μετάλλιο στο Πεκίνο. Ένα ακόμη μετάλλιο για την Ελλάδα. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης το είπε και το έκανε. Θα έπαιρνε μετάλλιο ο κόσμος να χάλαγε. Και το πήρε. Έβλεπα ανθρώπους που δεν με γνωρίζουν και δεν με ξέρουν να νιώθω ότι θέλουν τόσο πολύ να κερδίσω όσο και οι δικοί μου οι άνθρωποι, η οικογένειά μου που βρίσκονταν εκεί. Το Πεκίνο αλλά και ολόκληρος ο αθλητικός κόσμος υποκλίνεται στον δικό μας Αλέξανδρο. Η γειτονιά του στην πολύχνη Θεσσαλονίκης καμαρώνει. Μακάρι όλοι οι αθλητές να κάνουν αυτό που έκανε και ο Νικολαίδης. Είμαστε περήφανοι για τον Νικολαίδη, γιατί είναι και πατριώτης μας και Θεσσαλονικιός και πολυχνιώτης. Το κατόρθωμά του για μια ακόμη φορά ήταν μια μεγάλη επιτυχία, όχι μόνο για την πόλη που μας έκανε για μια ακόμη φορά περήφανους, αλλά για όλη την Ελλάδα. Σήμερα έχει να γυρίσει γερός και να μας φέρει το χρυσό στο Λονδίνο. Ο Θεσσαλονικιός γίγαντας κατάφερε και στο Πεκίνο να αποδείξει πόσο μεγάλος αθλητής είναι. Στάθηκε περήφανα στο βάθρο, με την Ελλάδα να χειροκροτεί το μεγάλο του άθλο.